οποίο κατέφαγε τον ελληνικό λαό και θέλει και τώρα, λέει, να του δώσουμε έναν αέρα για να πιάσει, λέει, τη θέση, να στηρίξει, ναι. έτσι ώστε να μπορέσει να κατασπαράξει ολοκληρωτικά τους Έλληνες. Τι να πούμε βέβαια για το καλό μας τον Αντωνάκη, αυτό το παιδί που όταν εγώ το βλέπω μου θυμίζει τις κόμπρες. Κινούνται πέρα δόθε. Περίμενε μισό λεπτάκι. Έχει πρόβλημα το... Μένω με τις κόμπρες. Είχαμε μείνει στον Αντωνάκη, το καλό μας το παιδί, το οποίο εμένα, όπως είπα, μου θυμίζει τις κόμπρες όταν παίζει το σουράβλι ο Ινδός φακύρης και κουνιέται έτσι και πάει από εδώ και πάει από εκεί, έτσι ώστε να μπορέσει να, πώς να το πούμε, καλοψήσει τα ψέματα τα οποία θα σερβίρει, ας πούμε, σε αυτόν τον φουκαρά το λαό. Αλλά προσέξτε, το πιο σκανδαλιστικό για μένα είναι ποιο? Ότι αυτούς τους απατεώνες, αυτούς τους προδότες, τους πρωτοφανείς στην ελληνική ιστορία, τους υποστηρίζουν ποιοι νομίζετε? Οι θρησκευόμενοι άνθρωποι, εμείς οι παπάδες, οι δεσποτάδες. Όταν πάει κάθε γρηγούλα και ο κάθε παππούλης να εξομολογηθεί, του λένε το Σαμαρά και τα μάτια σου. Το Σαμαρά και τα μάτια σου. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Και με αυτό το σύνθημα, με αυτό το τρίπτυχο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, τι εγκλήματα έχουν κάνει αυτοί οι φοβεροί? Μετά την κατοχή στον εμφύλιο. Τον εμφύλιο τον δημιούργησαν αυτοί και έστειλαν χιλιάδες Έλληνες στην εξορία και άλλους έστησαν μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα. Και για να καταλάβουμε ποια σχέση έχουν αυτοί με την πατρίδα, την πατρίδα, λέει, παραιτήθηκαν από την εθνική κυριαρχία οριστικά και τελεσίδικα οι αρχιπροδότες. Ναι, και πάνε οι χριστιανοί, οι λεγόμενοι χριστιανοί, οι αντίχριστοι χριστιανοί και τους ψηφίζουν. Και θέλετε να καταλάβετε τη γνώμη